Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε όλοι εδώ μαζί μας σήμερα. Είμαστε εδώ σήμερα για να γιορτάσουμε το κλείσιμο της φετινής χρονιάς. Η σημερινή ημέρα έχει θέματα μάνταλα, που σχετίζεται με το θεραπευτικό εργαστήριο ζωγραφικής που κάναμε φέτος. Είμαστε πολύ περήφανοι για αυτή την έκθεση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη σημερινή ημέρα το Ίδρυμα Στέλιος Χατζιωάννου, επειδή χάρη σε αυτό καταφέρνουμε και κάνουμε αυτή την ξεχωριστή εκδήλωση σήμερα. Για τη σημερινή μας παρουσία επίσης εδώ ευθύνεται η Κωνσταντίνα Καραμέρη, που είναι από τις παλιότερες εθελόντρες του Σωματείου, και είχαμε μαζί αυτή την επαφή και την ευκαιρία να είμαστε εδώ σήμερα και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας για την παρουσία σας εδώ. Σας καλωσορίζουμε σε αυτή τη διαφορετική φέτος εκδήλωση. Ευχόμαστε να απολαύσετε τα έργα των παιδιών, να δείτε πραγματικά τι αξίζουν και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Ίδρυμα Στέλιος Χατζιωάννου. Θα πούμε λίγα πράγματα για το Σωματείο, για όσους μας γνωρίζουν και δεν μας γνωρίζουν. Τα Best Buddies είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ξεκίνησε το 1989 από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, από τον Άντονι Κέννεντι Σράιβερ, που σαν όραμά του είχε στην ουσία να δημιουργήσει ευκαιρίες, κυρίως για το κομμάτι της κοινωνικοποίησης, για τα άτομα με νοητική αναπηρία. Ξεκινώντας με το πρόγραμμα Φιλία Ένας προς Ένα, είναι ένα πρόγραμμα που με αυτό ξεκινήσαμε να δραστηριοποιούμαστε εδώ στην Ελλάδα. Ουσιαστικά κάνουμε ταιριάσματα με άτομα τυπικής και μη ανάπτυξης. Και για να μην πω εγώ έτσι περισσότερα, θα ήθελα να ακούσουμε την εμπειρία της Κατερίνας, που είναι εδώ μαζί μας σήμερα και είναι από τις παλιότερες εθελόντρες του Σωματείου. Γεια σας. Είμαι η Κατερίνα και έχω τη χαρά να είμαι στην ομάδα των Best Buddies ως εθελόντρια από το 2014. Αρχικά ξεκίνησα με διάθεση να προσφέρω. Ωστόσο, στη συνέχεια κατάλαβα πως αυτά που παίρνω εγώ από τη συναναστροφή μου με τους ωφελούμενους και τους εθελοντές είναι ανεκτήμητα. Την πρώτη φορά που ήμουνα με τον άντρα μου, τότε ήταν απλά το καινούριο μου αγόρι, πολύ φρέσκια σχέση, λέω θα βγούμε να σου γνωρίσω τη Μαρία. Και ο Γιάννης ήταν συνέχεια έτσι στο κινητό του. Δεν μπορούσε καν να την κοιτάξει. Γιατί ένιωθε πάρα πολύ άβολα με αυτό. Δεν είχε πρόβλημα, δεν είχε κάποιο θέμα, απλά δεν ήξερε πώς να φερθεί. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο τώρα που η Μαρία τον παίρνει τηλέφωνο, έλα Γιάννη, μπορείς να έρθεις να με πάρεις να βγω με τη φίλη μου που θέλουμε να πάμε για καφέ. Οπότε το ότι ο Γιάννης και όλο μου το κοινωνικό περιβάλλον, οι φίλοι μου, η οικογένειά μου, δεν είχαν καμία επαφή με άτομα διαφορετικά και δεν ξέραν πώς να φερθούν. Και σήμερα, 10 χρόνια μετά, αν δουν ένα τέτοιο άνθρωπο και συναναστραφούν, θα είναι σούπερ άνετοι και κανονικοί. Νομίζω είναι το μεγαλύτερο καλό που έχει κάνει το πρόγραμμα, τουλάχιστον στη δική μου ζωή. Περνώντας λίγο τώρα στις πιο πρόσφατες δράσεις μας, έτσι να κάνουμε μια πολύ σύντομη ανασκόπηση. Τον Οκτώβριο παίξαμε beach volley με την Ακαδημία του Ολυμπιακού στο ΣΕΦ, με την υποστήριξη του Ολυμπιακού αλλά και της Colgate. 25 Φεβρουαρίου τρέξαμε και κάναμε την έναρξη στο Λικαμπέτους Run σε μια πολύ ωραία διοργάνωση και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, και τη My Sports Event, που επίσης μέσα από μια εθελόντριά μας είχαμε την ευκαιρία να είμαστε κι εμείς εκεί εκείνη τη μέρα. Το Γενάρη παίξαμε μπάσκετ όλοι μαζί με πολύ φαν διάθεση, με επίσης ένα μη κερδοσκοπικό σύλλογο, το Τζάμπολ Αγάπης. Και πάμε λίγο σε δράσεις περιβαλλοντικού χαρακτήρα. Το Νοέμβριο φυτέψαμε με τη We for All στους Τρακομακεδόνες σε κάποια δέντρα. Την προηγούμενη χρονιά στην Ακαδημία Πλάτωνος η ομάδα μας μαζί με το Big Camp ενημερώθηκε για την σημασία των μελισσών και φτιάξαμε seed bombs με φυτά που προσελκύουν περισσότερες μέλισσες, έτσι ώστε να βοηθήσουμε στη ζωή των μελισσών, στο αστικό περιβάλλον. Και 2 project που δοκιμάσαμε. Το πρώτο είναι με την IC. Κάνανε μία έρευνα από την IC στη Θεσσαλονίκη για τα άτομα με αυτισμό και για το πόσο παρατηρητικά είναι. Έτσι, λοιπόν, θα ήταν σημαντικό για εκείνους να μπουν άτομα με αυτισμό σε θέσεις εργασίας για να κάνουν τη φωτοαναγνώριση δελφινιών. Και το τωρινό πρόγραμμα που το ανακοινώνουμε για πρώτη φορά και θα ξεκινήσετε να το βλέπετε αρκετά έντονα από Σεπτέμβρη. Έχουμε πάρει μια χρηματοδότηση από το Erasmus Plus και θα ξεκινήσουμε podcast σχετικά με το περιβάλλον.
Συνεχίζοντας σε δράσεις που κρατάνε χρόνια στο Σωματείο, τα κουδούνια φιλίας, μια πολύ μεγάλη εκστρατεία που σκοπό έχει τη διάδοση του μηνύματος ότι η φιλία είναι δώρο. Ένα κουδουνάκι που το κρεμάμε σε διάφορα σημεία της πόλης, έτσι ώστε όταν κάποιος το βρει να μεταδώσει και εκείνος το μήνυμα ότι η φιλία είναι δώρο. Εδώ βλέπουμε τα κουδούνια φιλίας στη φετινή χρονιά που καταφέραμε να τα κάνουμε με την υποστήριξη της Genesis Pharma 3 μέρες σε 3 διαφορετικές περιοχές της Αθήνας. Ξεκινήσαμε από το Δήμο Γλυφάδας, συνεχίσαμε στην Κεσαριανή μαζί με την ομάδα δράσης και την ομάδα αλληλεγγύης για την Κεσαριανή. Και τέλος, κλείσαμε στην Αργυρούπολη και στο Δήμο Ελληνικού, στα εγγένεια ενός πρότυπου οικογενειακού πάρκου, όπου κρεμάσαμε και εκεί κουδούνια φιλίας. Μπορώ να πω ότι γεμίσαμε το πάρκο χαμόγελα και τη διάθεση που έχουμε πάντα σαν Best Buddies. Η δεύτερη μεγαλύτερη δράση του Σωματείου μας, η οποία ξεκίνησε από το 2014, είναι ο περίπατος φιλίας, με βασικό σύνθημα ότι με κάθε βήμα αλλάζεις μία ζωή. Φέτος ο περίπατος θα γίνει τον Οκτώβρη. Εδώ είναι διάφοροι υποστηρικτές ανά τα χρόνια στους περιπάτους φιλίας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ την ΕΙΔΑΠ, η οποία κάθε χρόνο υποστηρίζει αυτή τη δράση. Το Δήμο Αθηναίων, την ΤΑΟ, τη ΣΤΟΠ, το ΒΙΚΟ, τη ΘΕΟΝΗ που μας φέρνουν νεράκια, κάποια σνακ στους περιπάτους και είμαστε πολύ ευγνώμονες για κάθε μικρή ή μεγάλη χορηγία που γίνεται προς το Σωματείο και στις δράσεις μας. Ο δεύτερος βασικά πυλώνας που αναφέραμε και πριν είναι το πρόγραμμα Ambassador, η ανάπτυξη ηγετικών προτύπων. Και θα δείτε, νομίζω έχετε δει ήδη σε πολλές δράσεις μας, όπως θα συνεχίσετε να βλέπετε τους Ambassador μας. Συνήθως κάνουν κάποιο χαιρετισμό και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι γιατί και σήμερα έχουμε ένα μέλος της ομάδας που θα σας μιλήσει τώρα. Θα ήθελα λοιπόν ένα δυνατό χειροκρότημα για την Αθηνά Καπάνταη. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους και από εμένα. Ονομάζομαι Αθηνά και είμαι τα Best Buddy Ελλάδα τα τελευταία 10 χρόνια. Έχω κάνει πολλούς φίλους και πολλά σπουδαία πράγματα. Από το πρόγραμμα Φιλία έχω 2 θελότριες, φιλαράκια που κάνουμε παρέα, μοιραζόμαστε τα εύκολα και τα δύσκολα. Μιλάμε και βγαίνουμε βότες. Είμαι πολύ χαρούμενη που τη έχω. Αγαπάνε όπως είμαι και είμαι πάντα διαθέσιμη για εκείνες. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και επίσης να γνωριστούμε καλύτερα κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αθηνά. Χαιρόμαστε που έδωσες για άλλη μια φορά εδώ την ομιλία σου, την όμορφη. Και περνάμε στον τρίτο πυλώνα, που είναι η υποστηριζόμενη εργασία. Και για αυτό το πρόγραμμα θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το πρόγραμμα Σημεία Στήριξης και σίγουρα το Ίδρυμα Ιωάννη Σίγμα Λάτσι, από το οποίο προήλθε η χρηματοδότηση. Και έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε η ιδέα για τα Work Buddies, φιλαράκια στην εργασία, συμπερίληψη στον εργασιακό χώρο. Έτσι λοιπόν, πέρα από την ενδυνάμωση των δικών μας ωφελούμενων, είχαμε και την εκπαίδευση ατόμων εταιρείας της εταιρείας Teleperformance, που ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους τους συμμετέχοντες από εκεί και τους υπαλλήλους, και εννοείται και την Dactelage, που ήταν εταίρος μας σε αυτό το έργο και μας βοήθησε πολύ και με το κομμάτι του υλικού που δόθηκε σχετικά με την υποστηριζόμενη εργασία. Και έτσι λοιπόν έγινε μια εκπαίδευση πάλι αμφίπλευρα. Επίσης, μεγάλος υποστηρικτής μας ανά τα χρόνια ήταν και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Φέτος είχαμε επίσης τη χαρά να λάβουμε μια χορηγία από την Ελπέντισον, όπου μας βοήθησαν ουσιαστικά στο να μπορέσουμε να κάνουμε το χώρο μας πιο προσβάσιμο και εννοείται να μπορούμε να λειτουργούμε πάντα με γνώμονα την υποστήριξη όλων των συμμετεχόντων μας. Θα ήθελα πρώτα να καλέσουμε τους συμμετέχοντες, οι οποίοι σήμερα θα μας μιλήσουν για την εμπειρία τους, καθώς επίσης και για τα εκθέματά τους. Πρώτα θα μιλήσουμε λίγο για το κομμάτι το τι είναι τα μάνταλα. Το πιο σημαντικό είναι ότι η θεραπευτική ζωγραφική είναι μία μορφή μη λεκτικής έκφρασης. Μπορώ δηλαδή να αποτυπώσω σε ένα χαρτί, σε ένα καμβά, σε ένα μπλοκ, όλα όσα νιώθω, όλα όσα σκέφτομαι. Τα μάνταλα είναι κυκλικά, είναι γεωμετρικά μοτίβα που είναι συμμετρικά στη φύση.
Τα μάνταλα είναι ενεργειακή ζωγραφική. Μιλάμε για ενέργειες, αφήνουμε τον άνθρωπο να εκφράσει πώς νιώθει. Οπότε τώρα θα δώσω το λόγο στους αγαπημένους συμμετέχοντες, γιατί η εμπειρία είναι πολύ πιο όμορφη όταν εκφράζεται και όταν μοιράζεται. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τη Φανή. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Ονομάζομαι Φανή και συμμετείχα στο πρόγραμμα θεραπευτικής ζωγραφικής των Best Buddies Ελλάδας. Έφτιαξα πολλά έργα με σχέδια μάνταλα και έμαθα πολλά πράγματα για αυτά. Η ζωγραφική μου αρέσει πολύ, με κάνει χαρούμενη και έχω ταλέντο σε αυτό. Μ' αρέσει να χρησιμοποιώ χαρούμενα χρώματα και να κάνω θέματα ανάλογα με την εποχή. Πάμε τώρα στη Σμαράγδα. Καλησπέρα σε όλους και όλους. Είμαι η Σμαράγδα και είμαι καλλιτέχνηδα ζωγραφικής από το εργαστήριο των Best Buddies Ελλάδας. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε κάτι τέτοιο και πρώτη φορά που εκθέτω τα έργα μου. Η ζωγραφική είναι κάτι που πρέπει όλοι να δοκιμάσουν έστω μια φορά στη ζωή τους. Τώρα θα μας μιλήσει ο Κωνσταντίνος ο Μαλαματένιος. Γεια σας. Είμαι ο Κώστας και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι σήμερα εδώ για να σας παρουσιάσω τα έργα ζωγραφικής μου. Μέσα από το σωματείο γνώρισα τον κόσμο, τον μάνταλα και μου δόθηκε η ευκαιρία να δημιουργήσω τα δικά μου έργα ζωγραφικής. Κάθε φορά που ζωγραφίζω νιώθω μέσα μου γαλήνη, χαλάρωση και ηρεμία. Και πάμε τώρα στην Ηλιάνα. Καλησπέρα σας. Είμαι η Ηλιάνα και είμαι μία από τις καλλιτέχνηδες της σημερινής έκθεσης. Τις Τρίτες που είχαμε τα εργαστήρια ζωγραφικής πήγαινα απευθείας μετά τη δουλειά και μου έφευγε όλη η κούραση της ημέρας. Η ζωγραφική για μένα είναι ηρεμία, δημιουργικότητα και χαλάρωση. Μαζί μου σήμερα έχω και τη φίλη μου τη Βάλια, που τη γνώρισα στα Φιλαράκια μέσα από το πρόγραμμα φιλίας 1+1. Μαζί κάνουμε πολλά πράγματα και ελπίζω όλοι να βρούνε μια τέτοια φίλη. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος στη φίλη μου. Αυτό που μας αρέσει να κάνουμε με την Ηλιάνα είναι μαζί με την κόρη μου να πηγαίνουμε βόλτα στα πάρκα, στα δάση ή για μπάνιο τώρα το καλοκαίρι. Άρα δεν νομίζω ότι κάνω τίποτα παραπάνω, αλλά παίρνω πάρα πολλά. Σε δύσκολες στιγμές είναι η δύναμη που με ηρεμεί, που με προσγειώνει και με κάνει να παίρνω δύναμη για τα πράγματα που όλοι έχουμε και πιθανόν μας ταλαιπωρούν. Οπότε, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ σήμερα. Είμαι ο Νικόλας. Φέτος συνεργαζόμαι πολύ με τη ζωγραφική και είμαι πολύ χαρούμενος. Το φιλαράκι μου είναι η Αρετσάδα. Κάνουμε πολύ παρέα και είμαι πολύ χαρούμενος γιατί η Αρετσάδα με πρόσφερε πολλά πράγματα. Να μένω το τρένο μόνος μου. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα. Είμαι η φίλη του Νικόλα. Οι καφέδες μας είναι πάρα πολύ ωραίοι κάθε φορά. Μας αρέσουν οι συζητήσεις, οι βόλτες. Οπότε κανένας δεν νομίζω ότι από εμάς το βλέπει πλέον σαν εθελοντισμό. Το βλέπει σαν μια πραγματική φιλία, γιατί η φιλία είναι δώρο όντως. Με λένε Μαρία. Μ' αρέσουν πολύ τα Best Buddies. Και το αγαπημένο μου έργο είναι το χάος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι όλους εσάς που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς, είναι σημαντικό να σας βλέπουμε, είναι σημαντικό να είστε δίπλα μας, είναι σημαντικό να είμαστε μαζί σε όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε.